Δεύτερη υπότιτλη διάκριση για το σενάριο απονέμεται στη Γεωργία Πασβάντη για την ταινία. Πρώτη τιμητική διάκριση απονέμεται στο Στέφανο Πάσχο που δεν είναι εδώ για την ταινία Ανάμεσα. Σκηνοθεσίας. Παρακαλώ. Τον κύριο Φραγκούλη. Σκηνοθεσίας. Σενάριο. Μα την πάλι. Σκηνοθεσίας. Στο Στέλιο Πάσχο, την ταινία Ανάμεσα. Διάκριση σκηνοθεσίας στο Μνημονίμιο ο κ. Καστέλης. Στην Ελισάβετ Φωτοπούλου για την ταινία του Άπολο. Αμέσως απονέμεται στην Γεωργία Πασβάντη για την ταινία. Το δεύτερο βραβείο παραγωγής. Δεύτερο καλύτερη ταινία. Λοιπόν. Ενδιαφέρον. Ακούω στοιχήματα, Έλα, πείτε μια ταινία, δεύτερα. Χαλάρης. Το δεύτερο βραβείο καλύτερης ταινίας, καλύτερης παραγωγής, το Φεστιβάλ Πρώτη Ματιάς, απονέμεται στον Δημήτρη Κωστάκη. Πάμε. Πρώτο παραγωγής. Πρώτο, για το αναπίστευα, το έχει καταλάβει. Όπως κάνω και στα Όσκαρ και όλα αυτά. And the Oscar goes to... Χαλάρης. Τι λέει εδώ μου, Στίβεν Σότ, όχι. Απονέμεται στον Πέτρο Χάλαρη. Κοινικά και τα λοιπά της ταινίας Τάδε, του σκηνοθέτη Τάδε. Νομίζω ότι έπρεπε πάντα